Γεια σας, σήμερα εδώ στο Λεβιτοστάσιο θα σας δείξω τα νέα ζώα που έπιασα. Αν σας αρέσει το βίντεο κάντε ένα like, μια εγγραφή και να πείσετε το μαγικό μου κανάλι για να το δούνε και άλλα άτομα. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω τώρα Πάμε λοιπόν εδώ έχουμε το κουτί με τις αμερικάνικες κατσαρίδες, επιστημονική ονομασία Περιπλανέτα Αμερικάνα. Τώρα θα σας δείξω λίγο τις κατσαριδούλες. Αυτά τα ζώα τα βρήκαμε χθες, Δυστυχώς η μία έχει σπασμένη κεραία. Βλέπετε τους έχω βάλει ψωμί. Εδώ έχουμε το διαχωριστικό με το νερό. Έχει χυθεί λίγο το νερό. Και εδώ έχουμε τις κατσαρίδες. Είναι μικρές. Βλέπετε εδώ. Τους πειράζουμε λίγο. Αυτό είναι το πρώτο ζώο. Βλέπετε αυτή δυστυχώς έχει μία κεραία. Είναι κομμένη η αριστερή κεραία. Βγήκε η κατσαρίδα. Είναι αρκετά αναστατωμένες οι κατσαρίδες. Κάτσε να... Αυτή βλέπετε είναι σχετικά μικρές οι κατσαρίδες. Βλέπετε εδώ. Περιπλανέτα Αμερικάνα είναι το είδος. Και το κλείνουμε. Και πάμε να σας δείξω το επόμενο ζώο. Βάζω εδώ αυτό εδώ. Επόμενο ζώο είναι αυτή εδώ η ακρίδα. Βλέπετε πόσο μεγάλη ακρίδα είναι. Είναι αυτή εδώ η ακρίδα. Το επόμενο ζώο. Γενικά έχω εδώ πάρα πολλά ζώα. Να ανοίξουμε την πόρτα. Βλέπετε εδώ. Και βάζουμε πάλι πίσω την ακρίδα. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like, subscribe και πατήστε και το κανάλι, το καμπανάκι που έχει για να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις όταν θα βγει νέο βίντεο. Αυτά από εμένα, γεια σας.